Στην αρχή ήταν το χάος. Από το χάος ξεπήδησε η μητέρα των πάντων, Ευρυνόμη. Η Ευρυνόμη χώρισε τον κόσμο σε θάλασσα και ουρανό και άρχισε να χορεύει πάνω στα κύματα. Χόρεψε προς τον νότο. Με την κίνησή της προκάλεσε τον νότιο άνεμο, αλλά χωρίς αποτέλεσμα. Μετά χόρεψε προς τον βορρά. Δημιούργησε τον βόρειο άνεμο και τότε ξεπήδησε ο Οφίων. Ο Οφίων ενώθηκε με την Ευρυνόμη, η οποία μεταμορφώθηκε σε ένα περιστέρι και γέννησε το κοσμικό αυγό. Τότε ο Οφίων τυλίχτηκε γύρω από το αυγό μέχρι που εκολάφτηκε και ξεπετάχτηκαν ο ήλιος και η σελήνη, τα βουνά και τα ποτάμια, τα φυτά και τα ζώα. Μετά η Ευρυνόμη και ο Οφίων εγκαταστάθηκαν στην κορυφή του Ολύμπου. Ο Οφίων όμως περηφανεύτηκε ότι αυτός ήταν ο δημιουργός του κόσμου. Η Ευρυνόμη θύμωσε και με την φτέρνα της του πάτησε το κεφάλι, σπάζοντάς του τα δόντια, και εξόρισε τον Οφίωνα στα βάθη της γης. Τα δόντια του Οφίωνα έπεσαν στο γόνιμο έδαφος της Αρκαδίας και γεννήθηκε ο Πελασγός. Κατόπιν η Ευρυνόμη γέννησε τους Τιτάνες και τους όρισε να φυλάτουν κάθε μία από τις 7 πλανητικές δυνάμεις. Η Θεία και ο Υπερίων τον ήλιο, η Φίβη και ο Άτλας την σελήνη, η Διόνη και ο Κρύος τον πλανήτη Πυρόεντα, η Μύτης και ο Κόιος τον Στήλβωνα, η Θέμης και ο Ευρυμέδων τον Φαέθοντα, η Τιθής και ο Ωκεανός τον Φωσφόρο, η Ρέα και ο Κρόνος τον Φαίνοντα. Δεν πέρασε πολύς καιρός. Ο Κρόνος και η Ρέα διεκδίκησαν τον θρόνο του Ολύμπου, αναγκάζοντας την Ευρυνόμη να βρει καταφύγιο στον ωκεανό. Στην πελασγική εκδοχή, η μητέρα των πάντων είναι η Ευρυνόμη, ενώ στην δική μου εκδοχή, η δημιουργία μοιράζεται μεταξύ γέας και ουρανού. Οι αρχικοί Τιτάνες αποτελούσαν 7 ζεύγοι, ενώ στην δική μου εκδοχή ήταν 12. Όλα συνέβησαν όταν οι Αχαιοί, που λάτρευαν τους δικούς τους θεούς, κατέκτησαν τον ελλαδικό χώρο και επέβαλαν την δική τους θρησκεία πάνω στους υπάρχοντες πληθυσμούς που λάτρευαν θεότητες συνδεδεμένες με την φύση. Υπάρχουν μια σειρά από ιστορίες που φαίνεται να σχετίζονται με αυτή την κατάκτηση, όπως η Τιτανομαχία ή ο μύθος του Απόλλωνα και της Δάφνης. Η κατάκτηση των πελασγών από τους Αχαιούς ήταν περισσότερο μια συγχώνευση. Η Ευρυνόμη συνέχισε να ζει ως Ωκεανίδα. Οι Τιτάνες γέννησαν τους Ολύμπιους θεούς που τους διαδέχτηκαν. Ο πλανήτης Φαίνον πήρε το όνομα του Κρόνου και τέλος οι Ιέριες που καθισμένες στην πλαγιά του Παρνασσού λάτρευαν την θεά Γη, μασώντας φύλλα Δάφνης, συνέχισαν να υπάρχουν στο πρόσωπο της Πυθίας. Τα χρόνια πέρασαν. Νέοι κατακτητές ήρθαν. Η Ευρυνόμη ξεχάστηκε από όλους. Εκτός από τους Αρκάδες, που ακόμα μαζεύονται μια φορά το χρόνο σε έναν καλά κρυμμένο ναό για να τιμήσουν τη μητέρα όλων μας.